τόφου. Όπου να σε πέμψω στο σύρο διάολο. Πληροφορική! Ναι, η Πελαζία είμαι από το λογιστήριο. Ενταχείαν, τι τα κάνουμε, ναι. Καλά κι εγώ, ναι, έπαε. Να σου πω, πρέπει να έρθετε σήμερα να δείτε το κομπιούτερ μου. Να καθαρίσετε τον ιόηδα, αλλιώς εγώ δεν μπορώ να δουλέψω. Όχι, άντε, γεια. Χαιρετισμούς. Το σκερτσάκι που μόλις είδατε μας το έστειλε αυτός, Νότης Κατσίκος. Εγώ είμαι αυτός. Νότης Κατσίκος, κυρίες και κύριοι, εγγύηση. Αν θέλετε κι εσείς να δείτε, να κάνουμε αυτά που έχετε σκεφτεί, βάλτε τα σε ένα χαρτί και στείλτε τα στο www.skertsaka.gr.